Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Με την σημερινή μας τέταρτη εκδήλωση θα ολοκληρώσουμε στο πλαίσιο του Λαϊκού Πανεπιστημίου το κύκλο αφιερωμένο στους νεοπρόσφυγες που ήρθαν στην Ελλάδα από την πρώην Σοβιετική Ένωση μετά το 1989 και αποτελούν το τέταρτο και μεγαλύτερο μαζικό κύμα των σωθέντων από την Μικρασιατική καταστροφή. Στις πρώτες μας συναντήσεις είχαμε συζητήσει για τα σημερινά προβλήματα που συναντούν νεοπρόσφυγες στην Ελλάδα. Έγιναν αναφορές σε κάποιες πτυχές από την ιστορία της παραμονής τους στην Σοβιετική Ένωση και για την προσφορά των νεοπροσφύγων στον αθλητισμό της Ελλάδας και της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Τη σημερινή εκπομπή θα αφιερώσουμε στην προσφορά των νεοπροσφύγων στον πολιτισμό της Ελλάδας και πιο συγκεκριμένα στη ζωγραφική και γλυπτική τέχνη. Θα αναφερθούμε σε εξαίρετες προσωπικότητες της τέχνης αυτής από την χώρα προελεύσεως τους, τη στέως Σοβιετική Ένωση. Οι έρευνες μας για τα ονόματα, τις βιογραφίες και τα έργα των ζωγράφων και γλυπτών παρουσίαζαν ορισμένες δυσκολίες. Για το λόγο αυτό, κατά μεγάλη πιθανότητα κάποιους από τους αξιόλογους ζωγράφους και γλύπτες, οι σημερινοί ομιλητές δεν θα αναφέρουν λόγω έλλειψης στοιχείων. Και εκ των προτέρων ζητάμε συγγνώμη από αυτούς που δεν συμπεριλήφθηκαν στη λίστα. Εκτός αυτού, επειδή οι αντιπρόσωποι των δύο αυτών τεχνών αποτελούν ένα ενιαίο κλάδο και πολλές φορές ένα άτομο μπορεί να έχει έργα και στις δύο ειδικότητες, ζωγραφική και γλυπτική, κάποιοι από αυτούς θα παρουσιαστούν σε μία από τις δύο ιδιότητες και κάποιοι και στις δύο ιδιότητες. Θα θέλαμε να αφιερώσουμε αυτή την εκπομπή στη μνήμη του Τάσου Κυριακίδη, που είχε αφιερώσει μεγάλο μέρος της ζωής του για την ανάδειξη των θεμάτων που αφορούν τον πόντο. Μέσα στα εκτοθέντα έργα του ιδιωτικού οίκου Κυριακίδη ήταν και το πολύτιμο για μας, τους νεοπρόσφυγες, βιβλίο με τίτλο «Who is who» του Θεοχάρη Κισίδη, που έχει τις αναφορές σε διάσημους Έλληνες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης και μας βοήθησε πάρα πολύ στην έρευνά μας. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε τον ζωγράφο Γιάννη Κυριακίδη από την Αθήνα, που μας έχει βοηθήσει με τα αρχεία του που αφορούν σημαντικούς νεοπρόσφυγες ζωγράφους και γλύπτες που ζουν και προσφέρουν στον πολιτισμό της Ελλάδας σήμερα. Οι σημερινοί μας ομιλητές στο θεματικό κύκλο «Πρόσφυγες, νέα πρόσφυγες» θα είναι οι εξαίρετοι και καταξιωμένοι καλλιτέχνες τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Η ζωγράφος Λία Ελευθεριάδου και ο γλύπτης Γιώργος Κυλκώτης, που θα προσπαθήσουν να κάνουν τις παρουσιάσεις τους όχι μόνο ενημερωτικές, αλλά συνάμα και επιμορφωτικές, φέρνοντας μας πιο κοντά στα μυστικά των τεχνών τους και σχολιάζοντας τις παρουσιαζόμενες εικόνες. Για να βάλω τους αγαπητούς μας ακροατές στο πνεύμα των εισηγήσεων που θα ακολουθήσουν, θα κάνω μια μικρή και συνοπτική αναφορά στις ιδιαιτερότητες της εξέλιξης των εξεταζομένων τεχνών στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Ο πολιτισμός της Σοβιετικής περίοδου είναι μια τεράστια αλλά διφορούμενη στροφή της ρώσικης πολιτιστικής κληρονομιάς. Τα γεγονότα της Οκτωβριανής Επανάστασης του 1917 έγιναν σημείο αναφοράς στην ανάπτυξη ενός νέου τρόπου ζωής, στη διαμόρφωση μια νέα σκέψης με τα δικά της ιδανικά και τους δικούς της στόχους. Η τέχνη, που κατά μία έννοια είναι καθρέφτης της εποχής, έχει γίνει και εργαλείο υλοποίησης των δογμάτων του νέου καθεστώς. Κατά τη διάρκεια των περίπου 70 ετών της ύπαρξης της Σοβιετικής Ένωσης, ο πολιτισμός της πέρασε από διάφορα στάδια. Αυτός δημιουργήθηκε από ανθρώπους διαφορετικών εθνοτήτων που ζούσαν στις 15 δημοκρατίες της Ένωσης. Η Λενινιστική περίοδο. Ο Λένιν υιοθέτησε το σχέδιο της μνημιακής προπαγάνδας που ήταν η πιο ζωντανή έκφραση των γενικών αρχών της νέας τέχνης. Ο Λένιν έθεσε ως κύριο στόχο της μνημιακής προπαγάνδας να τοποθετήσει την τέχνη στην υπηρεσία της Επανάστασης, να εκπαιδεύσει τους ανθρώπους στο πνεύμα μιας κομμουνιστικής κοσμοθεωρίας. Πολλοί γλύπτες και ζωγράφοι που αντιπροσωπεύουν διάφορα δημιουργικά κύματα εργάστηκαν για την υλοποίηση του σχέδιου αυτού. Μέσα σε αυτούς ήταν και ελληνικής καταγωγής γλύπτης Σεργέη Μερκούροφ, για τον οποίο θα μιλήσει ο δεύτερος ομιλητής.
Γενικά οι οικαστικές τέχνες της ελληνιστικής περίοδου χαρακτηρίζονται ως εκλεκτικές στις καλλιτεχνικές τους μορφές, αλλά εξακολουθούν να επικρίνονται για την ενσωμάτωση στοιχείων όπως ο Ιμπρεσιονισμός και Κυβισμός. Δεδομένου ότι ο Ιμπρεσιονισμός και Κυβισμός υπήρχαν πριν από την Επανάσταση, επομένως θεωρούνταν συνδεδεμένοι με την φθήνουσα τέχνη του καπιταλισμού. Στον Ιμπρεσιονισμό ανάγεται και ο παγκόσμιος γνωστός ζωγράφος από την Ρωσία, ο Έλληνας Αρχίπ Κουίντζη, για τον οποίο θα γίνει αναφορά από την πρώτη ομιλήτρια. Οι εικαστικές τέχνες στην σταλινική εποχή χαρακτηριζόταν από την κυριαρχία της μεθόδου του σοσιαλιστικού ρεαλισμού, ενώ άλλες τάσεις υποβλήθηκαν σε σκληρή καταστολή με σπάνιες εξαιρέσεις. Στις 23 Απριλίου του 1932 βγήκε το διάταγμα της Κεντρικής Επιτροπής του Συνδικαλιστικού Κομμουνιστικού Κόμματος των Μπολσεβίκων για την αναδιάρθρωση των λογοτεχνικών και καλλιτεχνικών οργανώσεων, με το οποίο διαλύθηκαν όλοι οι καλλιτεχνικοί σύλλογοι και συγχωνεύτηκαν στην Ένωση Σοβιετικών Καλλιτεχνών. Το 1934, στο πρώτο Πανανεσιακό Συνέδριο Σοβιετικών Συγγραφέων, ο Μαξίμ Γόρκι διατύπωσε τις βασικές αρχές του σοσιαλιστικού ρεαλισμού ως μεθόδου της σοβιετικής λογοτεχνίας και τέχνης. Και ήταν αυτές οι αρχές τρεις βασικές. Η εθνικότητα, δηλαδή. Οι ήρωες των έργων έπρεπε να ήταν εργάτες και αγρότες, διανοούμενοι και στρατιωτικοί, μπολσεβίκοι και άνθρωποι εκτός κόμματος. Δεύτερο, η ιδεολογία. Έπρεπε να αναδεικνύουν την ειρηνική ζωή των ανθρώπων, την αναζήτηση τρόπου για μια νέα καλύτερη ζωή για όλους τους ανθρώπους. Και το τρίτο, η συγκεκριμένη διατύπωση. Κατά την απεικόνηση της πραγματικότητας έπρεπε να παρουσιάζεται μια διαδικασία που αντιστοιχεί στη ηλιστική κατανόηση της ιστορίας. Κατά την περίοδο των αλλαγών του Χρουσόφ, η αντικοφορμιστική τέχνη έπαψε να απογορεύεται, αλλά η ελευθερία της ήταν περιορισμένη. Η δεκαετία 50-60 ήταν η θεμελιώδης περίοδος για την ανάπτυξη των καλών τεχνών στις δημοκρατίες της Σοβιετικής Ένωσης, όπου αναπτύχθηκαν οι εθνικές σχολές όλων των τύπων τεχνών. Στο Σοβιετικό κράτος από τη μία υποστήριξε την ανάπτυξη των εθνικών πολιτισμών αυτών των δημοκρατιών, αλλά από την άλλη ταυτόχρονα ασκούσε αυστηρή λογοκρισία. Οι τέχνες του 1960-1980 περνάνε στο νέο στάδιο, το λεγόμενο σκληρό στυλ, το οποίο είχε ως στόχο να παρουσιάσει την πραγματικότητα χωρίς να στηρεί το έργο από το βάθος και την εκφραστικότητα. Το ονομαζόμενο σκληρό στυλ ήρθε για να αντικαταστήσει το σοσιαλιστικό ρεαλισμό στην εποχή της στασιμότητας και ήταν ένα βήμα προς την εκδημοκρατισμό της κοινωνίας. Οι δεκαετίες 1950 και 80 στη Σοβιετική Ένωση, εκτός από την επίσημη τέχνη, λειτουργούσε και ανεπίσημη, εναλλακτική, αντικοφορμιστική τέχνη, στην οποία θα θέλαμε να αναφερθούμε ξεχωριστά. Αυτή η κίνηση αποτελούταν από εκπροσώπους διάφορων καλλιτεχνικών κινημάτων στις εικαστικές τέχνες της επίσημης της Σοβιετικής Ένωσης, οι οποίοι εκδιώχθηκαν από τη δημόσια καλλιτεχνική ζωή, από τις επίσημες αρχές, για λόγους πολιτικής και ιδεολογικής λογοκρισίας. Στην Δύση πάντα προτιμούνταν η πρωτοπορία και έτσι ο σοσιαλιστικός ρεαλισμός θεωρούνταν ως μια αισθητική μορφή ενός κατασταλτικού πολιτικού καθεστώτος. Η τέχνη που δεν τέριαζε με την επίσημη ιδεολογία απομακρύνθηκε από το Μωσία, αλλά βρήκε καταφύγιο σε ιδιωτικές συλλογές, σαλόνια και στούντιο. Αυτά τα χρόνια στη Σοβιετική Ένωση ο Έλληνας Γιώργος Κωστάκης, ο τρελός Έλληνας όπως τον αποκάλεσε η ρώσικη υπηρεσία του BBC News, συγκέντρωσε μια μεγάλη συλλογή ρώσικης πρωτοπορίας. Τη μετέφερε στην Ελλάδα και έτσι στις αρχές του 2000 δημιουργήθηκε μια έκθεση στη Θεσσαλονίκη που αντανακλά τη μοναδική αβανγκάρτ σοβιετική τέχνη. Ο Έλληνας συλλέκτης συγκεντρώνει τη συλλογή του αυτή γύρω σε τρεις δεκαετίες και αποτελείται αυτή από 1275 έργα σημαντικών καλλιτεχνών της ρώσικης πρωτοπορίας.
μόνιμη έκθεση με τίτλο «Θεσσαλονίκη, συλλογή Κωστάκη, επανακίνηση» βρίσκεται στο κέντρο, στο Κρατικό Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης της Θεσσαλονίκης. Και εκεί εκτίθενται 400 αριστοδήματα από την εν λόγω συλλογή. Σας ευχόμαστε καλή ακρόαση στα πολύ ενδιαφέροντα θέματα που θα ακολουθήσουν. Και τώρα θα ήθελα να χαιρετήσω την πρώτη μας ομιλήτρια, την κυρία Λία Ελευθεριάδου. Καλησπέρα, Λία. Καλησπέρα. Και πρωτού της δώσω το λόγο, ήθελα να ανακοινώσω ένα σύντομο βιογραφικό. Γεννήθηκε 1960 στην Κυφρίδα της Γεωργίας. Σπούδασε στην Σχολή Ραδιοεπικοινωνιών και Ραδιομεταδόσεων του Πολυτεχνείου της Τυφλίδας 1977-1982 και στη συνέχεια στο Τμήμα Ζωγραφικής του Κρατικού Πανεπιστημίου της Τυφλίδας. Μετά την ολοκλήρωση των σπουδών της, άρχισε την επαγγελματική της δραστηριότητα στην Γεωργία, όπου κυρίως συνεργάστηκε με την Αυστριακό-Γεωργιανή Γαλερή Νταράμπα, λαμβάνοντας μέρος σε πολλές εκθέσεις. Το 1994 εκλέχθηκε μέλος του Επιμελητηρίου Εκκλησιακών Τεχνών της Γεωργίας. Το 1995 εγκαταστάθηκε στην Ελλάδα και από τότε ζει και εργάζεται στη Θεσσαλονίκη. Το 1997 πήρε ενεργό μέρος στο πρόγραμμα Θεσσαλονίκη Πολιτιστική Πρωτεύουσα. Είναι μέλος του Επιμελητηρίου Εκκλησιακών Τεχνών Ελλάδας και του Συλλόγου Καλλιτεχνών Εκκλησιακών Τεχνών Βορείου Ελλάδος. Το 2004 δέχτηκε τιμητική βράβευση από την Ομαρχία Θεσσαλονίκης και το Διεθνές Κέντρο Μελετών Πυψίνου Πόντου για την προσφορά της στον πολιτισμό και την τέχνη. Δεκάδες βιβλία, έντυπα και εκδηλώσεις έχουν χρησιμοποιηθεί σαν αντιπαράσταση και διακόσμηση τα έργα της. Τα έργα της βρίσκονται σε ιδιωτικές συλλογές και σε γκαλερί στις παρακάτω χώρες Γεωργία, Ελλάδα, Γερμανία, Σουηδία, Γαλλία, Ελβετία και αλλού. Έργα έχουν παρουσιαστεί σε 30 ατομικές και 72 ομαδικές εκθέσεις, όπως στην Ελλάδα, έτσι και στο εξωτερικό. Τώρα η Λία ζει στην Θεσσαλονίκη και από το έτος 1997 διδάσκει ζωγραφική και ταπιτσερία. Και τώρα το λόγο στην ευχαριστώ το Διοικητικό Συμβούλιο της Εύξηνου Λέσχης για την οργάνωση αυτού του κύκλου εκπομπών αφιερωμένων τους νεοπρόσφυγες και προσωπικά τον κύριο Παύλο Τσακαλίδη για την πρόταση που μου έκανε για να παρουσιάζω τους Έλληνες εικαστικούς καλλιτέχνες από την πρώην Σοβιετική Ένωση. Στη μακραιώνη πορεία του ελληνισμού και στην εξάπλωσή του από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα, στο χώρο γύρω από τη Μαύρη Θάλασσα, οι Έλληνες που εγκαταστάθηκαν στις περιοχές αυτές προσαρμόστηκαν, στερίωσαν και δημιούργησαν ένα αξιόλογο πολιτισμό που αποτελεί άρρηκτο κομμάτι του ενέου ελληνικού πολιτισμού. Κατάφεραν να προκόψουν και να αναδειχθούν σε σημαντικούς παράγοντες της κοινωνικής, οικονομικής και πολιτιστικής ζωής του τόπου όπου εγκαταστάθηκαν. Διατήρησαν τα ήθη και έθιμα, τις παραδόσεις του λαού τους, προέβαλαν και τίμησαν τον ελληνισμό με το καλύτερο τρόπο. Ανάμεσα τους διακρίθηκαν και πολλοί καλλιτέχνες που υπηρέτησαν τις εικαστικές τέχνες. Τα ονόματα των καλλιτεχνών είναι πάρα πολλά. Λόγω του περιορισμένου χρόνου μας θα αναφερθώ σχετικά αναλυτικά μόνο σε δύο Έλληνες εικαστικούς που μας άφησαν μεγάλη κληρονομιά και τα έργα τους βρίσκονται σε μεγαλύτερα μουσεία της Ρωσίας.
και Ουκρανίας και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Θέλω να αρχίσω με τον Κυριάκο Κωνσταντής, έτσι. Ήταν ένας ζωγράφος, ο Κυριάκος Κωνσταντής. Ζωγράφος, γεννήθηκε στις 15 Οκτωβρίου 1852 στο χωριό Ντοφινόφκα, κοντά στην Οδυσσό της Ουκρανίας. Ο Κωνσταντής είναι ένας από τους ιδρυτές της λογοτεχνικής και καλλιτεχνικής εταιρείας της Οδυσσού, που ιδρύθηκε το 1897. Το 1899 δημιούργησε και εγκαίνιασε το Δημοτικό Μουσείο Καλών Τεχνών, που υπάρχει μέχρι και σήμερα και λειτουργεί ως Μουσείο Τέχνης της Οδυσσού. Το 1902, στη έκθεση της Νότιας Ρωσίας, ο πίνακας του, Ανθασμένη Πασχαλιά, προκάλεσε τον απόλυτο θαυμασμό του κοινού. Το έργο αυτό αγοράστηκε από το Μουσείο της Οδυσσού για 1000 ρούβλια, που ήταν ένα υπέρογκο ποσό για την εποχή του. Το 1907, ο Κυριάκος Κωνσταντής, έχοντας βλαφιά αναγνώριση τον καλλιτεχνικό χώρο, έλαβε το τίτλο του Ακαδημαϊκού από την Ακαδημία Τεχνών της Πετρούπολης. Ήταν πολύ καλός δάσκαλος, καλός ζωγράφος, που εκείνη την εποχή αφιέρωναν και βήματα στον Κωνσταντή. Το δεύτερο... Να δούμε τα έργα. Α, να δούμε τα έργα. Παρακαλώ. Αυτά τα έργα είναι που ανέφερες και εσύ, ότι πριν τη Σοβιετική Ένωση, στη Ρωσία υπήρχε ιμπρεσιονισμός, κυβισμός και τα λοιπά. Ιμπρεσιονισμός, ακριβώς μιλάμε τώρα για για το κύμα ιμπρεσιονισμών σε αυτά τα έργα που είναι... Προχωράμε. Τα βλέπω, όχι τα βλέπουμε. Τα βλέπω. Τα βλέπω. Ναι, τα αναφορές σε τι θέματα είναι. Μεγάλη Πέμπτη. Μεγάλη Πέμπτη είναι, ναι, θρησκευτικό χαρακτήρα, είναι λάδι σε μουσαμά, έχει αποδώσει η ατμόσφαιρα της Μεγάλης Πέμπτης, είναι πολύ καλός πορτρετίστας, τα θέματα είναι ελεύθερα, τοπία, το φως, πάλι αυτά τα υπέροχα χρώματα, τα οποία φως, ναι, είναι εξαρχομένη Ρωσία λέγεται αυτό το έργο, που είναι μια παράσταση στην Εκκλησία, με υπέροχα χρώματα, το στυλ ιμπρεσιονισμό. Ναι. Τώρα, Αρχή Κουίντζη, ζωγράφος, γεννήθηκε 1841 στη Μαριούπολη της Ουκρανίας. Ήταν παιδί ενός φτωχού Έλληνα υποδημοτοποιού. Ο Κουίντζη έχασε σύντομα το σχολείο του και ανατράφηκε από τη θεία και το θείο από την πλευρά του πατέρα του. Με τη βοήθεια συγγενών, του έμαθε από Έλληνα δάσκαλο ελληνικά γραμματική, ελληνική γραμματική, και έπειτα, μετά από μελέτη στο σπίτι, φίτησε για λίγο σε σχολείο της Μαριούπολης. Το 1865 αποφάσισε να πάει στην Αγία Πετρούπολη για να μπει στη Ακαδημία Τεχνών. Ωστόσο, οι δύο πρώτες προσπάθειες, του ήταν ανεπιτυχείς. Παρά την αποτυχία του όμως, λόγω των εξαιρετικών τοπιογραφιών του,
το Συμβούλιο της Ακαδημίας των Τεχνών το 1868 απένιμε στον Κουίτζη το τίτλο του ελεύθερου καλλιτέχνη. Τα έργα του καλλιτέχνη παρουσιάζονταν σε μεγάλα ρώσικα και ευρωπαϊκά μουσεία και προκαλούσαν το καθολικό θαυμασμό τόσο του κοινού όσο και των κριτικών. Το διάσημο έργο, το παρουσιάστηκε 1978 στην Παγκόσμια Έκθεση στο Παρίσι και πολλοί συλλεκτές θέλησαν να αγοράσουν το έργο, αλλά ο Κουίντζη όμως το πούλησε στο μεγάλο ντούκα Κωνσταντίν Κωνσταντίνοβιτς, όποια το πήρε μαζί του σε μία παγκόσμια περιοδία. Έτσι έγινε πολύ γνωστός ο Κουίντζη παγκόσμια. Το 1909 ίδρυσε μία εταιρεία στην οποία κληροδότησε την περιουσία του, τη γη του στην Κρυμαία και όλα τα έργα του. Πέθανε στις 11 Ιουνίου 1910. Ο Κουίντζη είναι ένας από το διασημότερους καλλιτέχνες της Ρωσίας. Υπάρχουν και πολλά, τέλος πάντων, όχι μόνο της Ρωσίας. Νομίζω πριν 5 χρόνια υπήρχε μια προσπάθεια να γίνει έκθεση και στην Αθήνα, αλλά δεν καταφέραμε, νομίζω. Δεν έχω πολλές πληροφορίες. Υπάρχουν και πολλά άλλα ονόματα Ελλήνων οικαστικών και κάποια από αυτά σας αναφέρω επιγραμματικά, όπως ας πούμε Αλέξανδρος Τηλιανίδης, Νικολάη Αλεξομάτη, Χαράλαμπος Κωνσταντή, ο Στυλιανός Βασιλόπουλος, Μιχάηλ Λάτρη, Αλμπίνα Ακρίτα. Είναι πάρα πολλά ονόματα που έχουν αφήσει μια μεγάλη κληρονομιά στη Ρωσία και κατά τη γνώμη μου καλό θα ήταν να υπήρχε μια μεγάλη ενδιαφέροντα, ας πούμε, από κριτικούς τέχνης ή ιστορικούς να κάνουν μια έρευνα. Τη γνώμη μου είναι ότι θα είναι μάζεμα του θησαυρού. Είναι τα έργα του. Ναι. Έτσι τουλάχιστον να γίνει γνωστή στην Ελλάδα αυτοί οι άνθρωποι που πρόσφεραν πάρα πολλά. Ναι, είναι το Κουίντζη. Αυτό ο Κουίντζη έχει ένα μαγικό τρόπο να αποδώσει το φως και είναι ένας μεγάλος μάστορας του φως. Και μέχρι τώρα δεν ξέρουν πως ο ίδιος, όπως έχουμε καταλάβει, ετοίμαζε τα χρώματα και αυτή η συνταγή μόνο ο ίδιος ήξερε και τώρα που χαλάμε τα έργα του δεν μπορούν να διορθώσουν, να κάνουν, ναι. Είναι τα πορτρέτα Κρυμσκόρ, έτσι, δεν βρίσκω. Ναι, Κρυμσκόρ. Είναι ωραία πορτρέτα που από εδώ, αυτό είναι, αυτά τα φως, αυτή η ατμόσφαιρα, τα χρώματα. Ένα, ναι. Και να έρθουμε τώρα στο σύγχρονο παρόν, μετά τις πολιτικές ανακατατάξεις στη πρώην Σοβιετική Ένωση, πολλοί από τους Έλληνες που ζούσαν εκεί ακολούθησαν τον δρόμο της επιστροφής στο Μητροπολιτικό Κέντρο στην Ελλάδα. Επιστρέφοντας έφεραν μαζί τους την κουλτούρα τους και το δημιουργικό τους πνεύμα. Ανάμεσα
τους βρίσκονται πολύ άξιοι καλλιτέχνες. Θα σας παρουσιάζω, για σήμερα θα παρουσιάζω μερικούς. Θα αρχίσω μια παρουσίαση από δύο οικαστικούς που δεν είναι εν ζωή, που μας έχουν αφήσει πρόσφατα, και τους οικαστικούς που είναι εν ζωή και συνεχίζουν να δημιουργούν. Είναι ο ζωγράφος Όμηρος Μουστίδης, που έχει γεννηθεί 1934. Γεννήθηκε στο χωριό Μπαλσάι Ραγκά, της περιοχής Θετριτσταρό, στη Γεωργία. Έχει φοιτήσει σχόλη καλών τεχνών το ΙΤΖΕ και μετά έχει αποφοίτηση από την Ακαδημία Καλών Τεχνών της Τυφλίδας. Μέχρι 1971 εργάστηκε σαν ζωγράφος διακοσμητής στο παράρτημα του Κεντρικού Μουσείου Λένιν της Τυφλίδας, σαν διευθυντής του ελληνικού συγκροτήματος ελληνικής μουσικής και παράρτημα του Ινστιτούτου Τεχνικής Αισθητικής της Μόσχας στη Τυφλίδα. Από το 1971 και μετά αφιερώθηκε στις γραφικές τέχνες, στην αφίσα και στη ζωγραφική. Το 1972, Κεντρική Επιτροπή του Κομμουνιστικού Κόμματος του Σοβιετικής Ένωσης είχε αναθέσει στη διεύθυνση του περιοδικού Σοβιετική Ένωση, που μεταφραζόταν σε 18 γλώσσες και κυκλοφορούσε σε περισσότερες από 130 χώρες. Να βρει τον καλλιτέχνη που θα αποτύπωνε το μεγάλειο της χώρας με αφορμή τα 50 χρόνια από τη δημιουργία της. Έχει επιλέγει το έργο του Όμηρου Μουστίδη το 1982 για το εορτασμό των 60 χρονών της Σοβιετικής Ένωσης. Έγινε παρόμοιος διαγωνισμός και όταν τέλειωσε τον τηλεφώνησαν από το Κρεμλίνο και ανακοίνωσαν, άλλαξε το 50 με το 60 και φέρε μας πάλι το έργο σου. Δεν βρήκαμε κανένα που θα έχει απεικονίσει καλύτερα το όραμα της Σοβιετικής Ένωσης, της SSD. Αυτό έγραψε ο ίδιος ο Μουστίδης, ότι έγινε αυτό το γεγονός, ότι από το Κρεμλίνο τον πήρανε και του ζητήσανε τα ίδια έργα, επειδή δεν βρήκανε το καλύτερο. Το 1976 έγινε μέλος Ένωσης Ζωγράφων της Σοβιετικής Ένωσης, έλαβε μέρος σε πολλές πανσοβιετικές και παγκόσμιες εκθέσεις, επέτειον καθώς και πολλές διαγωνισμούς, εξαιρετική επιτυχία είχε. Οι πίνακες του εκδίδεται ακόμη και σήμερα στο Μουσείο Λένιν. Από το 1992 ζει και εργάζεται στην Ελλάδα και από το 1994 είναι μέλος της Ένωσης Έλληνων Ζωγράφων. Στην Ελλάδα ο Μουστίδης ήρθε ως χαρακτηριστικός αντιπρόσωπος του σοβιετικού ρεαλισμού στην ζωγραφική. Εδώ ανακάλυψε ένα άλλο είδος ζωγραφική τέχνης, την αγιογραφία. Και όποια άρχισε να μελετάει και να τον με τον γνωστό αγιογράφο Θανάση Γουτσινά,
σε μία συνέντευξη είπε την χαρακτηριστική φράση «Τότε ζωγράφισα τον Λένιν, τώρα τον Άγιο Γιώργη», λέει, Άγιο Γιώργη. Το έγινε ο τίτλος του άρθρου αυτή η φράση «Τότε ζωγράφισα τον Λένιν, τώρα τον Άγιο Γιώργη». Έχει αγιογραφήσει σε πολλές εκκλησίες και νιώθει ότι αυτή η αλλαγή τον δίνει δυνατότητα να εκφραστεί σε καινούρια υπόσταση. Αποτελώντας τα χρόνια ζωής στην πρώην Σοβιετική Ένωση, είπε, πάλι είναι τα λόγια του Μουστίδη, «Έλληνας δεν είσαι γιατί το γράφει το διαβατήριο σου, αλλά γιατί το νιώθεις. Εμένα μου ζητήσανε πολλές φορές να αλλάξω το επίθετο, αλλά στη Σοβιετική Ένωση ως Έλληνα με έμαθα». Έχει πεθάνει 2014, εγώ προσωπικά τον ήξερα, ένας άρχοντας που έχει διακοσμήσει κάποιες εκκλησίες στη Θεσσαλονίκη, έχει κάνει βυζαντινή διακόσμηση και έχει αφήσει πολλές εικόνες στις εκκλησίες. Να δούμε τα έργα του. Ναι, να δούμε τα έργα. Αυτό είναι, ναι, ναι, στη Βίλα Μπιάνκα, μαζί κάναμε τότε μια ομαδική έκθεση. Είναι ο Οδυσσέας Δημητριάδης και Μαρία Κάλλας. Είναι τα πορτρέτα Μίκης Θεοδωράκης, Μανώλης Αντρόνικος. Είχε πολλά ελληνικά θέματα. Στέλνιο, από μυθολογία και Στέλνιος Καζαντζίδη. Ναι. Ο επόμενος που ο φίλος μας και εγώ πάλι τον προσωπικά ήξερα, ο Ηρακλής Βαρχαρίδης, γεννήθηκε 1956 στο Κοκάντ του Ουσβεκιστάν, από 1966 ως 1973 σπούδασε στο καλλιτεχνικό λύκειο στην πόλη Αλματά του Καζαχστάν, στο τμήμα ζωγραφικής. Από 1976 ως 1980 φοιτητής στην ανώτατη σχολή καλών τεχνών της Αλματά. Συνέχισε τις σπουδές του μετά μεταπτυχιακό τμήμα ζωγραφικής στη Παιδαγωγική Ακαδημία Μόσχας. Το 1982 γίνεται καθηγητής στην Αλματά και το έτος 1985 καλλιτεχνικός διευθυντής στο εργαστήρι ζωγραφικής στην πόλη Άμπινσκ, επικρατείας του Κρασνοντάρ. Από 1990 εγκαταστάται μόνιμα στην Ελλάδα, ζει στην Αθήνα, αυτό είναι το παλιό βιογραφικό, διδάσκει μετά οικαστικά στο Δήμο, σε διάφορους Δήμους, διδάσκει πολύ. Είχε κάνει τότε 21 ατομικές εκθέσεις, έχει συμμετέχει σε πολλές σωματικές εκθέσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Δυστυχώς, το 2017 έχασε τη μάχη με τον καρκίνο. Ναι, είναι εξαιρετικός ζωγράφος. Εδώ είναι τα δέντρα της Παναγίας Σουμελά, δηλαδή με Ουσαμά. Εμπνεύστηκε, είχε πάει στο Βέρμιο, εδώ, στη Βέρεια. Εδώ είναι το φιλί, λάδι με Μουσαμά και ανοιχτό παράθυρο.
Γενικά τα έργα έχει εδώ, ας πούμε, στο ανοιχτό παράθυρο είναι χρώμα και φως. Όλα τα έργα, σε όλα τα έργα κάπως υπάρχει ένα μία ατμόσφαιρο, έτσι σαν γερό και μυστικό, μία μεταφυσική ατμόσφαιρα που σε βάζει στον κόσμο, στην ατμόσφαιρα αυτό και είναι υπέροχο. Είναι φράκτες. Φράκτες έκανε μία έκθεση, μία σειρά έργων και όλα τα έργα ονομάζονταν φράκτες. Εγώ προσωπικά ήθελα να σας πω ότι εγώ τον γνώρισα 1995. Κάναμε μία έκθεση στην Αθήνα, στο Ιωνικό Κέντρο και μετά από λίγο έκανα ατομική έκθεση στο Ιωνικό Κέντρο και έμαθα ότι είχε βάλει μέχρι 30 έργα ακουαρέλες και σε μία έκθεση, στα εγγένεια της έκθεσης, πουλήθηκαν όλα. Ήταν εξαιρετικός άνθρωπος και σαν καλλιτέχνη. Τώρα, άλλος ένας φίλος, Γιάννης Κυριακίδης. Γεννήθηκε στη Γεωργία, στη Κάσπη της Γεωργίας, 1940. Σπούδασε στο Λαϊκό Πανεπιστήμιο Τέχνης στη Μόσχα και από 1961 έως 1965 εργάστηκε ως δάσκαλος σχεδίου στο Λύκειο Τάλτη Κούργα, σωστά, στο Καζαχστάν. Το διάστημα 1962-67 σπούδασε στην Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών Λβόβ της Ουκρανίας και μετά την αποφύτιση, του εργάστηκε ως καθηγητής στο Ανώτατη Σχολή Καλών Τεχνών της Τασκέντης. Από 1971 έως 1991 διετέλεσε καλλιτεχνικός διευθυντής στον κρατικό βιβλιοεκδοτικό οίκο της Τασκέντης, ενώ 1988 ήταν υποψήφιος της Ακαδημία Τεχνών της Σοβιετικής Ένωσης με πρόταση του Επιμελητηρίου Οικαστικών Τεχνών. 1991 εγκαταστάθηκε μόνιμα στην Ελλάδα, στην Αθήνα. Από τότε, 1956, έως σήμερα πήρε μέρος σε 150 ατομικές και ομαδικές εκθέσεις στην πρώην Σοβιετική Ένωση, στην Αγγλία, στην Αμερική, Βραζιλία, Γαλλία, Γερμανία, Λιθουανία, Ισπανία, Αυστρία, Ιουγκοσλαβία, Ιταλία, Φιλανδία, Τσεχοσλοβακία, Λετωνία, Μογγολία, Πολωνία, Δανία. Έργα του βρίσκεται σε διάφορα μουσεία, σε συλλογές ιδιωτών. Εργάζεται σε διαφορετικά είδη τέχνης. Ελαιογραφία, ακουαρέλα, ξυλογραφία, λιθογραφία, χαλκογραφία. Τον Γιάννη Κυριακίδη θεωρώ ότι είναι φίλος μου, είναι πολύ δημιουργικός άνθρωπος που μέχρι σήμερα δουλεύει ασταμάτητα. Ο Γιάννης Κυριακίδης γράφει ποίηματα και έχει κάνει δοκιμές στη λογοτεχνία και έχει εκδώσει πολλά βιβλία με τα ποίηματά του. Είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος και καλλιτέχνης που
Μέχρι σήμερα τώρα έμαθα ότι έκανε μία ατομική έκθεση στο πλαίσιο των εορτασμών για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Ναι. Εδώ είναι έκθεση με λάδι σε μουσαμά, θάλασσα και το αναμονή, χαρακτική που έχει κάνει άπειρα πορτρέτα των Ελλήνων. Εδώ είναι Ρήγας Φεραίος, Κωνσταντίνος Καβάφης, έχει κάνει άπειρα πορτρέτα του διάσημων Ελλήνων. Προμηθεύς Δεσμότες, τα μυστικά της παλιάς Διαθήκης και αν έχεις τη φωτογραφία που έχει βγάλει τώρα ένα μεγάλο βιβλίο. Έχει βγάλει τώρα πρόσφατα ένα μεγάλο βιβλίο που λέγεται χαρακτική φωτοβιογραφία έτσι ονομάζεται, που είναι γεμάτα με τα έργα της, με τα έργα του, χαρακτική, με ποίηματα και με άλλα διηγήματα μέσα. Είναι πολύ πλούσιο βιβλίο. Το επόμενο είναι Βιτάλης Σαϊνίδης. Γεννήθηκε το 1948 στη Τυφλίδα της Γεωργίας, σπούδασε στην Ακαδημία Καλών Τεχνών της ίδιας πόλης από 1967 έως 1972. Από το 1972 έως 1976 εργάστηκε στο Πανεπιστήμιο της Τυφλίδας στο τομέα της αισθητικής και από το 1971 σαν βασικός ζωγράφος και του τμήματος. Από το 1976 εργάστηκε στο εργοστασιακό συγκρότημα καλλιτεχνικού κεφάλαιο της Γεωργίας και 1978 είναι μέλος του Καλλιτεχνικού Συμβούλιου. Συμμετείχε σε διακόσμηση σανατοριών, ξενοδοχείων στη παραλία της Μαύρης Θάλασσας και στο Γεωργιανό περίπτερο στις παγκόσμιες εκθέσεις στη Τσεχοσλοβακία. Εργάστηκε για τον σχεδιασμό των καλλιτεχνών εκδηλώσεων των Ολυμπιακών Αγώνων 1980 στη Μόσχα. Έχει κάνει ομαδικές εκθέσεις στη Μόσχα και άλλες πόλεις στη Ρωσία και στην πρώην Σοβιετική Ένωση. Επίσης συμμετείχε σε εθνικές και διεθνές ομαδικές εκθέσεις που οργανώθηκαν στην πρώην Σοβιετική Ένωση, από την πρώην Σοβιετική Ένωση στην Πορτογαλία, την Ισπανία, στην Ελλάδα, Γερμανία, Τσεχοσλοβακία, Σουηδία και στην Ιαπωνία. Έχει μέλος της Ενώσης Ζωγράφων της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Από το 1995 συμμετέχει σε εκθέσεις στην Ελλάδα. Εργάζεται σε διαφορετικές καλλιτεχνικές τεχνητροπίες όπως ζωγραφική και κεραμική, καλλιτεχνική υαλουργία και μέταλλο. Έχουμε μονομία. Ναι, έχουμε, δυστυχώς δεν έχουμε πολλά έργα. Ναι. Είναι η κεραμική, ασχολήθηκε και ασχολείται με κεραμική. Είναι το υαλουργία. Έτσι να πούμε. Επόμενο είναι Αλέξανδρος Σαϊνίδης, γεννήθηκε 1959 στη Τυφλίδα Γεωργίας, σπούδασε το Λαϊκό Πανεπιστήμιο της Μόσχας, ειδίκευση της γραφικές και εφαρμοσμένες τέχνης. Έχει εργαστεί στο περίοδο
1996-97 στο κινηματογράφο, δημιουργώντας σκηνικά για ταινίες της Γεωργία Φιλμ. Δούλεψε ως διακοσμητής για τον σχεδιασμό και τη διακόσμηση εσωτερικών χωρών ξενοδοχείων, καθώς επίσης του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου Τυφλίδες. Έκανε πολύ βιτρό σε δημόσια κτίρια, όπως το Πολιτιστικό Κέντρο της Τυφλίδας. Δούλεψε επίσης σε λάδι και ακουαρέλα, έχει κάνει πολλές εκθέσεις στη Σοβιετική Ένωση και στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, στην Αθήνα. Τώρα ζει στην Αθήνα και συμμετέχει και σε κάποιες σοβιετικές εκθέσεις. Ναι. Είναι κεραμική, πάλι. Ναι. Επόμενος είναι ο Λάζαρος Χτενίδης, που γεννήθηκε 1953 στο Καζαχστάν. Σπούδασε στη Σχολή Καλών Τεχνών του Καζαχστάν και στη Πετρούπολη της Ρωσίας. Δίδασκε σαν καθηγητής ζωγραφικής σε Μέση Σχολή Καλών Τεχνών του Καζαχστάν. Πήρε μέρος σε ομαδικές εκθέσεις που οργανώθηκαν στη Μόσχα, Αλματά και Ταυσκέντη. Με την εγκατάσταση του στην Ελλάδα 1990, οργάνωσε εργαστήρι ζωγραφικής όπου δημιουργεί και διδάσκει ζωγραφική και μέχρι σήμερα έχει αυτό το εργαστήρι και διδάσκει. Και είναι πάρα πολλές εκθέσεις που έχει συμμετέχει, ομαδικές και ατομικές. Τα έργα του βρίσκεται σε ιδιωτικές και δημόσιες συλλογές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Ναι. Είναι ένα αυτό. Έργο. Ναι. Αυτά τα μήνυμα, πολύ μου αρέσουν αυτά τα έργα, είναι πολύ ωραία που έχει αυτή το αέρα. Και βέβαια, φαίνεται ότι η καταγωγή είναι από το Καζαχστάν, έτσι δεν είναι, είναι τα τοπία του Καζαχστάν κάπου. Ναι. Είναι ο Χαράλαμπος Παπαδόπουλος, γεννήθηκε στη πόλη Κρασνογιάρς της Σιδερίας τα χρόνια της εξορίας, το 1952. Εξορίσανε τους γονείς του και αργότερα η οικογένεια του μετακόμισε στο νότιο Καζαχστάν, στη πόλη Κεντάου, καθώς απαγορεύονταν η επιστροφή των εξοριστών ελληνικών οικογενειών στο Κάυκασο. Γι' αυτό πήγανε στο Καζαχστάν. Το 1974 γράφτηκε στη Σχολή Καλών Τεχνών του Καλάσνανταρ στο τμήμα ζωγραφικής. Μετά την αποφύτισή του, 1978, συνέχισε σπουδές στην Ακαδημία Καλών Τεχνών του Λένιγκραντ τότε, σημερινό Πετρούπολη. Ναι. Πήρε μέρος σε πολλές εκθέσεις ζωγραφικής στη Σοβιετική Ένωση, Γερμανία, Σουηδία, Φιλανδία. Το 1989 έκανε ατομική έκθεση στη Μόσχα, αργότερα στη Φιλανδία, Δανία. Από την άνοιξη του 1991 ζει και εργάζεται στην Ελλάδα. Είναι πολύ γνωστός και πολύ καλός. Ναι, είναι πολύ καλός. Ναι, φανταστικό. Ναι. Λέα, τώρα ευχαριστώ πολύ για την εισήγηση, αλλά ήθελα λίγα πράγματα, τουλάχιστον ο χρόνος μας πιέζει, αλλά λίγα πράγματα να πούμε, ναι, για τα δικά σου έργα ήθελα. Ναι. Τα έχουμε επεξεργαστεί και ήθελα να τα παρουσιάσουμε. Τα περισσότερα βέβαια έχουν να κάνουν, ναι, με το θέμα του Πόντου. Ναι. Σήμερα έφερα αυτά τα έργα, πιο πολύ θεματικά έργα, βέβαια, ναι, κάνω και άλλα θέματα. Ωραία. Αλλά αυτά τα θέματα... Τα βλέπουμε έτσι. Ναι.
Είναι αυτό, πολύ ωραίες εικόνες. Ναι. Είναι, αυτό ήταν μια μεγάλη παραγγελία από το σωματείο Παναία Σουμελά, είχα μια παραγγελία, σχεδόν ένα χρόνο δούλευα. Επειδή είναι μεγάλο. Πολύ λεπτομέρεια. Ναι. Κάθε φορά όταν μου έλεγαν πρέπει, επειδή όταν είναι παραγγελία πρέπει να ακούσει και όταν μου έλεγαν ότι πρέπει να βάλουμε και, αυτό, βάλε και αυτό, και αυτό. Κατά. Αλλά τουλάχιστον νομίζω ότι δεν χάλασε σύνθεση και είναι ωραία. Ναι. Πολύ ωραία. Ναι. Εδώ. Είναι η οικογένεια που είναι εκεί. Ναι, πολύ ωραία, πολύ χαρακτηριστικό. Αυτό το έργο, λίγο πράγματα για αυτό το έργο. Αυτό το έργο διαλέχθηκε στην έκτη διεθνή Biennale στο Πεκίνο. Και με αυτό το έργο πήγα και ταξίδεψα στο Πεκίνο. Είχα συμμετοχή στο Biennale. Πολύ ωραία. Εδώ τα βιβλία λίγο. Αυτά που αναφέραμε, ένα μέρος. Ένα μέρος, ναι. Δεν μπορούμε όλα να τα φέρουμε. Εδώ βλέπουμε ότι περισσότερα βιβλία είναι από τον εκδοτικό οίκο του Κυριακίδη Τάσο, ναι. Όπου σήμερα τα παιδιά ανέλαβαν σήμερα, εντάξει, τα παιδιά. Αλλά αφιερώνουμε αυτές τις ομιλίες του Τάσο Κυριακίδη. Έτσι, και... έτσι. Και ξανά αναφορά σε αυτό. Βλέπουμε και τα βιβλία που με... Εδώ φτάνουμε στο πιο ενδιαφέρον θέμα για μένα, δηλαδή όλα πολύ ωραία, αλλά κάτι που είναι άγνωστο, η ταπιτσερή. Τι τέχνη είναι τώρα που βλέπουμε? Ταπιτσερή είναι μια ηθαντική τέχνη, εφαρμοσμένη τέχνη. Βέβαια, εγώ έφερα αυτή τη τέχνη από τη Φλίδα και... δεν ξέρω αν ξέρετε, στην πρώην Σοβιετική Ένωση, σε κάθε σχολή καλών τεχνών υπάρχει τμήμα διακόσμησης που διδάσκουν για 5 χρόνια επαγγελματικά την υφαντική τέχνη που λέγεται αλλιώς γκομπελέν. Α, γκομπελέν γνωστό είναι. Αλλά εδώ δεν είναι γκομπελέν σαν γνωστό. Το γκομπελέν εδώ φωνάζουν, λένε άλλα πράγματα. Ναι. Γι' αυτό έχει και μια δεύτερη ονομασία, ταπισερή. Είναι η ηχαντική τέχνη. Να δούμε και τα άλλα έργα. Έτσι, μια πόντια. Ναι, τέλεια, τέλεια, τέλεια. Και το άλλο πάρα πολύ ωραία. Ένα διακοσμητικό. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Εδώ θα τη χειριτήσουμε την κυρία Λία. Ευχαριστώ. Και θα περάσουμε στο δεύτερο μας ομιλητή. Ναι. Προτού μας παρουσιαστεί ο Γιώργος Κιχιώτης, θα πούμε ένα μικρό βιογραφικό του σύντομα. Ο Γιώργος Κιχιώτης γεννήθηκε το 1968 στην πόλη Αλματά του Καζαχστάν της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Από το 1990 αποφύτησε με άριστα από την ανώτερη σχολή καλών τεχνών στο τμήμα κληπτικής της Πολύ Αλμάτα. Από το 1992 έως το 1995 κάνει σεμινάρια γλυπτικής στην ανώτερη σχολή καλών τεχνών Στρόγανοφ της Μόσχας, που θεωρείται μία από τις καλύτερες σχολές του κόσμου. Το έτος 1990 μετακομίζει στην Ελλάδα και το 2010 αποφύτησε με άριστα από την Σχολή Καλών Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου. Το 2018 κάνει Integrate Master στο τμήμα γλυπτικής της Σχολής Καλών Τεχνών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου και ως καλλιτέχνης αυτός έχει στον ενεργητικό του γύρω στα 50 έργα σε δημόσιους και ιδιωτικούς χώρους στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Έχει πολλές διακρίσεις και βραβεία για διάφορα έργα που έχει κάνει. Από το έτος 1992 έως σήμερα κάνει πολλές ατομικές και συμμετάσχει σε διάφορες ομαδικές εκθέσεις όπως σε διάφορες πόλεις της Ελλάδας, έτσι και στο εξωτερικό. Τα γλυπτά του έργα βρίσκονται σε πολλές ιδιωτικές συλλογές στην Ελλάδα, Ρωσία, Γερμανία, Αγγλία, Ηνωμένα Έθνη, η Αμερική, Γεωργία, Καζαχστάν και Αυστραλία. Τώρα ζει και εργάζεται στο Ωραιόκαστρο, Μεσαίο Θεσσαλονίκης, όπου διατηρεί το δικό του εργαστήριο γλυπτικής και ταυτόχρονα εργάζεται στη δημόσια εκπαίδευση σαν εκπαιστικός. Γιώργο Κιχιώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα.
Καλησπέρα και από μένα. Χρόνια πολλά καταρχήν σε όλους. Θα ήθελα να ευχαριστήσω την εύξηνη λέσχη στον πρόεδρο κύριο Λυσαρίδη και ξένα Παύλε Τσακαλίδη για την πρόσκληση. Με τα χαρά θα παρουσιάσω τους γλύπτες οι οποίοι ήρθαν από την Σοβιετική Ένωση και ήταν και στην Σοβιετική Ένωση κάποιοι από αυτούς. Λοιπόν, και πριν ξεκινήσω θα ήθελα να μιλήσω λίγο σχετικά με την γλυπτική της εποχής της Σοβιετικής Ένωσης τότε, η οποία ήταν βασισμένη κυρίως σε σοσιαλιστικό ρεαλισμό, μιας που ήταν η κομμουνιστική χώρα και τα θέματα ήταν γύρω από το κομμουνισμό, τέλος πάντων. Και θα ήθελα να αναφέρω κάποια από τα ονόματα πάρα πολύ γνωστά, οι οποίοι ήταν ο Σεργέι Μερκούροφ, ελληνικής καταγωγής, τον οποίον θα παρουσιάσουμε και σήμερα. Σε αυτό το πάνθεο θα ήθελα να αναφέρω μαζί με αυτόν και τον Κέρμπελ και τον Τομσκόη, Βουτσέτιτς, κάποιους ανθρώπους οι οποίοι μιλάμε για γλύπτες, έτσι, οι οποίοι προσφέραν πάρα πολύ μεγάλα και σημαντικά έργα σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, και μεταξύ των έργων αυτών υπάρχουν και κάποια έργα πάρα πολύ σπουδαία, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλη αξία στην τέχνη παγκοσμίως. Λοιπόν, και εδώ μπορώ να πω για κάποιες σχολές της Σοβιετικής Ένωσης, καλών τεχνών, σχολές καλών τεχνών της Σοβιετικής Ένωσης, όπως ήταν και είναι της Μόσχας και Αγίας Πετρούπολης, του Κιέβου και της Τεφλίδας. Θα ήθελα να ξεχωρίσω αυτές τις σχολές. Λοιπόν, κάθε σχολή είχε διαφορετικό τρόπο εκμάθησης της γλυπτικής και δεν έμοιαζε μία με την άλλη. Ας πούμε, κάποιοι γλύπτες από την Γεωργία, από την Τεφλίδα, ξεχώριζαν τα έργα τους. Φαινόταν αυτό. Το ίδιο από την Κίεβο, το ίδιο από τη Μόσχα, από την Αγία Πετρούπολη, που ήταν καθαρά κλασική, κλασικός τρόπος εκμάθησης της τέχνης γενικώς και πάντα βασισμένο στην αρχαία ελληνική γλυπτική και αρχαία ελληνική τέχνη. Λοιπόν, και τώρα μπορώ να πω μερικά λόγια για τους πιο σημαντικούς γλύπτες της Σοβιετικής Ένωσης, της ελληνικής καταγωγής. Λοιπόν, Σεργέι Μερκούροφ, ο οποίος γεννήθηκε 1881, πέθανε 1951, έζησε αρκετά μεγάλη ζωή, γλύπτης, και είναι ένας από τους μεγαλύτερους γλύπτες παγκοσμίως. Ακαδημαϊκός, κάτοχος πολλών κρατικών βραβείων της Σοβιετικής Ένωσης. Λοιπόν, όπως είπα, γεννήθηκε 1881 στην Αλεξανδρούπολη. Τώρα είναι Γιουμίρι, ναι, Αρμενίας, είναι μια πόλη της Αρμενίας. Σπούδασε στην Ακαδημία Καλών Τεχνών του Μόναχου 1902. Εδώ βλέπουμε και τη φωτογραφία του. Το 1905 πήγε στο Παρίσι, όπου γνώρισε τον μεγαλύτερο γλύπτη εποχής εκείνης, τον Ογιούστ Ροντέν, ο οποίος άσκησε σημαντική επίδραση στην υπομόρφωσή του, έτσι, σαν καλλιτέχνη. Μετά από αυτή την εμπειρία, ήταν κάποια χρόνια κοντά του, στο εργαστήριό του, έχει κάνει και μαθήματα από αυτόν. Μετά το 7 επέστρεψε στην Ρωσία, όπου ξεκινάει την δραστηριότητά του ως γλύπτης, με πολλά και σημαντικά μνημεία, όπως είναι τα αγάλματα του Τολστόη, θα τα δούμε τώρα σε λίγο, του Λένιν και πολλά άλλα. Μάλιστα, το Λένιν υπήρχε μια σειρά από τα έργα
και διαφορετικά έργα. Αν μπορούμε να δείξουμε κάποια. Λοιπόν, το 1942 απονεμήθηκε τον τίτλο Λαϊκού Καλλιτέχνη της Σοβιετικής Ένωσης και το 1947 εκλέχθηκε τακτικό μέλος της Ακαδημίας Καλών Τεχνών της Σοβιετικής Ένωσης. Έχει τιμηθεί με παράσημο του Λένιν και πολλά άλλα βραβεία. Λοιπόν, τα τελευταία του χρόνια ήταν διευθυντής του Κρατικού Μουσείου Πούσκιν, είναι πολύ μεγάλη τιμή και αυτή επίσης, 1944-1950. Λοιπόν, και όπως είπα ήταν διευθυντής του μουσείου αυτού και στα έργα του φαίνεται ότι από μικρό παιδί απασχολούσε την, το κυρίως θέμα στον έργο του ήταν αρχαία ελληνική μυθολογία από μικρό παιδί. Λοιπόν, και έτσι πέρασε αυτό το ύφος, πέρασε και στα έργα του και το πνεύμα της αρχαίας Ελλάδος. Πέθανε 1952 στη Μόσχα. Πάμε να δούμε τα έργα. Πάμε να δούμε και να τα σχολιάσουμε. Εδώ έχουμε και έναν τόσο αφιερωμένο σε αυτό, τόσο μεγάλος. Εδώ άγαλμα, το άγαλμα σκέψη είναι τοποθετημένο στο τάφο του. Είναι ένα έργο το οποίο μας θυμίζει και το έργο του Ροντέν, σκέπτης, έτσι. Έχουν παρόμοιο και στυλ και τρόπο. Θα ήθελα να αναφέρω για τον Μερκούροφ ότι χρησιμοποιεί κυρίως γρανίτης. Εδώ βλέπουμε μάσκες, ναι, των πεθαμένων, βλέπουμε τον Λένιν, βλέπουμε τον Μαγιακόφσκι, βλέπουμε τον Τολστόι. Είναι ένα είδος της τέχνης πάρα πολύ δύσκολο. Εγώ σαν γλύπτης έχω δοκιμάσει κάτι τέτοιο, είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι. Με τόσες λεπτομέρειες, μιλάμε τώρα όχι μόνο για καλλιτέχνη, μιλάμε για πολύ μεγάλο μάστορα. Εδώ είναι έργο του Τολστόι σε μάρμαρο. Το ένα είναι σε μάρμαρο, το άλλο είναι σε γρανίτη. Και ήθελα να αναφέρω ότι χρησιμοποιεί πάρα πολύ σκληρό γρανίτη. Σε κάποια έργα, λίγοι καλλιτέχνες που δοκιμάζουν τόσο σκληρό γρανίτη. Εδώ βλέπουμε στο εργαστήρι του δουλεύει πυλό το άγαλμα του Στάλιν, βλέπουμε αυτό το άγαλμα σε κόκκινο γρανίτη, μετά βλέπουμε έργο πάλι σε γρανίτη, θάνατος του ηγέτη του Λένιν. Είναι κάτι ασυνήθιστο. Εδώ είναι από τα αγαπημένα μου έργα, του Τιμηριάζευ, ένα έργο για μένα είναι πολύ μήνυμα και είναι πάρα πολύ λακωνικό και τα λέει όλα. Είναι απίστευτο έργο. Το έχω δει και από κοντά, το έχω μελετήσει. Δίπλα είναι ένα έργο του Δοστογεύσκη. Ένα έργο πάρα πολύ δύσκολο στο να το καταλάβεις. Όπως είναι ο Δοστογεύσκη. Δηλαδή εδώ απέδωσε το χαρακτήρα του Δοστογεύσκη. Βλέπουμε μια μορφή του Δοστογεύσκη, ο οποίος ζει μες στο δικό του κόσμο και βασανίζεται, φαίνεται αυτό. Τα γάλματα του Λένιν, Σαμιμιάν, από γρανίτη πάλι. Πάμε στο επόμενο, Βαλεντίν Κωνσταντίνο. Ζωγράφος γλύπτης. Ευχαριστώ. Γεννήθηκε το 1923 στο χωριό Γιάλτα της Μαριούπολης, περιοχή Δονέσκου, Ουκρανίας.
Ο Κωνσταντίνοφ έχει χάσει τον πατέρα του, Κωνσταντίνου Κωνσταντίνοφ, στην ηλικία 14 όταν ήταν αυτός, στα πλαίσια της ελληνικής επιχείρησης του 1937, μιλάμε για σταλινικές διώξεις, μαζί με άλλους 29 συγγενείς του. Ήταν αυτή η τραγική στιγμή, άφησε ένα βαθύ αποτύπωμα στο μυαλό, και στην υπόλοιπη ζωή του νεαρού Βαλεντίνου. Πολέμησε, ήταν βετεράνος, πολέμησε στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, από το οποίο ήταν και τραυματισμένος, είχε και στρατιωτικά παράσημα όπως Ερυθρός Αστέρας και πολλά άλλα μετάλλια. Αποφύτησε από τη Σχολή Καλών Τεχνών του Χάρκοβου 1951, όπου είχε δασκάλους τους σπουδαίους καθηγητές της εποχής. Είναι μέλος της Ένωσης Καλλιτεχνών της Σοβιετικής Ένωσης από το έτος 1965. Εργάζεται στο είδος του πορτρέτου, ήταν πορτρετίστας και στα άλλα θέματα της ζωγραφικής. Εκτός αυτού, έχει κάνει και μνημιακά έργα με υλικά όπως είναι μοσαϊκό, βιτρό, διακοσμητική, γλυπτική κτλ. Έργα τα οποία κοσμούν ακόμα, κτίρια σε πολλές πόλεις της Ουκρανίας. Λοιπόν, έχει συμμετέχει σε πολλές εκθέσεις της Σοβιετικής Ένωσης. Από 1974 συμμετείχε και στις εκθέσεις του εξωτερικού, πράγμα το οποίο ήταν δύσκολο εκείνη την εποχή στις Σοβιετικές Ένωσης. Για να κάνεις μια έκθεση στο εξωτερικό ήταν αρκετά δύσκολο. Εκλέγεται επί σειρά ετών μέλος της διοίκησης της Ένωσης Καλλιτεχνών της Ουκρανίας. Είναι ένας από τους σημαντικούς καλλιτέχνες της εποχής του σοσιαλιστικού ρεαλισμού. Και τα έργα του βρίσκονται σε διαφορετικά μουσεία τέχνης διαφόρων πόλεων της Ουκρανίας, σε ιδιωτικές συλλογές στην Αγγλία, Ολλανδία, Ελλάδα, Ρωσία, Ουκρανία κτλ. Ο Κωνσταντίνοφ ήταν γνωστός όχι μόνο για την δημιουργικότητά του, αλλά για αυτό που προώθησε την ελληνική ιστορία και τον πολιτισμό. Έχει φύγει από τη ζωή στη Μαριούπολη το 2012. Είναι ένα έργο με μοσαϊκό. Είναι έργο μνημιακής γλυπτικής, μπορούμε να πούμε, με ένα τέτοιο υλικό αρκετά δύσκολο, που έχει πολλές ιδιαιτερότητες. Πρέπει να είναι μεγάλος μαέστρος και αυτός. Αυτό το έχουν κάνει μαζί με τον Κουσμινκόφ, που θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Αυτό το έργο βρίσκεται στην Μαριούπολη. Λοιπόν, ναι. Και εδώ βλέπουμε τα έργα, ζωγραφικά έργα. Λένιν και τα παιδιά στο ποτάμι, πορτρέτο του Εργάτη, είναι κλασικό ρεαλιστικό στυλ της Σοβιετικής Ένωσης. Εδώ βλέπουμε κάποια έργα τα οποία μου αρέσουν πολύ, δύο πορτρέτα, μάλλον η γυναίκα του ζωγράφου ήταν αυτή και νέα γυναίκα. Ναι. Ίδια. Ναι. Μοιάζουν αυτό. Πάνε στο επόμενο. Ελέλ Κουσμινκόφ είναι ζωγράφος, εθνογράφος, γεννήθηκε στη Μαριούπολη 1925 από μάνα Ελληνίδα, πατέρα Ρώσο, ο οποίος είχε πεθάνει στα στρατόπεδα του Γουλάκ, άλλη μια ιστορία δύσκολη του καθεστώτος, του Ιανουάριο του 1939. Ήταν φίλοι αυτοί και συνεργάτες, γιατί αρκετά έργα κάναν μαζί. Από το 1951 εργάζεται ως καλλιτέχνης, ζωγράφος
και τοιχογράφος στα καλλιτεχνικά εργαστήρια της Μαριούπολης, σπούδασε στην κρατική σχολή καλών τεχνών του Χάρκοβου, αποφύτησε 1951, είναι μέλος της Ένωσης Καλλιτεχνών της Σοβιετικής Ένωσης και της Ουκρανίας. Η ελληνική ταυτότητά του εκδηλώνεται σε διαμόρφωση του εθνικού στυλ, σε συνεργασία με τον Κωνσταντίνο δημιουργεί διάφορα μνημεία, όπως, όπως του λογοτέχνη Γιώργη Κωστοπράφ, του Μητροπολίτη Ιγνάτιου κτλ. Τα ψηφιδωτά του και οι ζωγραφίες κοσμούν πόλες και χωριά της περιοχής του Αζόφ. Και τα μνημειακά έργα που παρουσιάζονται με επιτυχία στην Μαριούπολη, Ντονέτς, Κίεβο και στη Μόσχα κάποια έργα. Ο Κουσμινκόφ από τη νεαρή ηλικία ασχολείται ενεργά με τη μελέτη της ιστορίας της, των Ελλήνων στην Αζωφική, στα παράλια της Αζωφικής, στα τέλη του 18ου αιώνα. Συμμετέχει σε πολλά επιστημονικά και πρακτικά συνέδρια Ουκρανίας-Ελλάδας. Δημοσιεύει τακτικά και στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Είναι συγγραφέα σε διάφορα βιβλία. Πέθανε στη Μαριούπολη το 2013. Εδώ βλέπουμε το μοσαϊκό του Κωνσταντίνοφ και Κουσμινκόφ. Βλέπουμε και τα αυτοπροσωπογραφία, το πορτρέτο της γυναίκας. Πάρα πολύ ωραίο έργο αυτό. Βλέπουμε τα έργα ζωγραφικά, νοσταλγία, το μοτίβο της Κρυμαίας, είναι κάποια τοπία, τα Ιώτ, Μουσαμάς Λάδη, το 95. Λοιπόν, τώρα πάμε στο Γεώργιο Παπαδόπουλο, ο οποίος γεννήθηκε το 1916 στο Γκελτζίκ, που ανήκει στο Κρασναδάρ της Νότιας Ρωσίας, αποφύτησε 1946 από τη Σχολή Καλών Τεχνών της Μόσχας. Από το 1946 έως 1959 συνεργάζεται με τον γλύπτικη δάσκαλο του Ιφίμοφ, ένας πολύ μεγάλος καλλιτέχνης. Από 1959 άρχισε να εργάζεται και ανεξάρτητα. Είναι μέλος της Ένωσης Καλλιτεχνών Σοβιετικής Ένωσης. Το βασικό το θέμα είναι ζωικό βασίλειο, είναι ανιμαλιστική γλυπτική. Έχει συμμετάσχει σε πολλές ομαδικές εκθέσεις και ατομικές. Διάφορα έργα του κοσμούν αρκετές πόλεις της Ρωσίας. Κάποια έργα βρίσκονται σε κρατική πινακοθήκη Τρετιακόφ, πολύ μεγάλη τιμή για έναν καλλιτέχνη, και σε άλλα μεγάλα μουσεία της Ρωσίας. Πέθανε στη Μόσχα το 1992. Εδώ βλέπουμε τον καλλιτέχνη στο εργαστήριο και διάφορα έργα τα οποία έχουν σχέση με τα ζώα. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη, η Φιμ Καραμπέτ, έτσι λέγεται ο καλλιτέχνης. Γεννήθηκε 1929 στο χωριό Ανατολή της περιοχής Ντονέτσκ της Ουκρανίας. Ξεκίνησε να ασχολείται με την τέχνη στα 43 του χρόνια. Είναι δημιουργός περισσότερων από 500 έργα τέχνης,
κυρίως μεταλλίων και μικρών γλυπτών, είναι ένα ιδιαίτερο είδος της τέχνης τα μετάλλια. Είναι κάτι τελείως ξεχωριστό, λίγοι καλλιτέχνες ασχολούνται με αυτό. Είναι αρκετά δύσκολο είδος της τέχνης αυτό. Και χρησιμοποιεί στα έργα του υλικά όπως είναι χαλκός, αλουμίνιο, κεραμική και πορσελάνη. Ήταν μέλος της Ένωσης Εικαστικών της Σοβιετικής Ένωσης από 1978 και επίτιμος καλλιτέχνης της Ουκρανίας από 1993. Έχει οργανώσει 5 ατομικές και πολλές ομαδικές στην Σοβιετική Ένωση και στο εξωτερικό. Πέθανε στη Μαριούπολη το 2004. Εδώ είναι τα έργα του. Πάνω στα έργα του είναι τα μετάλλια τα οποία βραβεύουν σήμερα τους ανθρώπους. Είναι αυτά είναι τα δημιουργήματά του. Παύλος Αρζουμανίδης. Ο Παύλος Αρζουμανίδης ήταν ζωγράφος. Ήταν προσωπικός μου φίλος. Δυστυχώς φέτος έχασε μάχη μετά τις επιπλοκές του COVID, τέλος πάντων. Γεννήθηκε 1960 στη Γεωργία. Είναι ζωγράφος και γι' αυτό ήθελα να μιλήσουμε γι' αυτόν, επειδή ήταν και για μένα ήταν φίλος και ήταν πολύ μεγάλη απώλεια για μας όλους. Λοιπόν, γεννήθηκε 1960 στη Γεωργία, αποφύτησε το 1986 από το τμήμα ζωγραφικής της Ακαδημίας Καλών Τεχνών της πόλης Λβόφ της Ουκρανίας. 1996 τελείωσε την Ακαδημία Καλών Τεχνών της Μόσχας. Είναι ακαδημαϊκός της Ρωσικής Ακαδημίας Καλών Τεχνών, επίτιμος καθηγητής στο Ρωσικό Κρατικό Πανεπιστήμιο Τεχνών, επίτιμος καθηγητής στο Κρατικό Τεχνικό Πανεπιστήμιο του Ροστόφ, μέλος της Ένωσης Καλλιτεχνών Μόσχας και έχει και πολλά βραβεία και πολλά μετάλλια τα οποία έχει πάρει. Ήταν καλλιτεχνικός διευθυντής και οργανωτής των εκθέσεων στη Ρωσία, Ελλάδα, Αμερική και άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Μιλάμε για πολύ μεγάλη μορφή, μιλάμε για έναν όχι μόνο σπουδαίο καλλιτέχνη, αλλά για έναν πολύ σπουδαίο, θα έλεγα, μάνατζερ στα έργα και στις εκθέσεις και ήταν πάρα πολύ δραστήριος άνθρωπος. Οργάνωνε πάρα πολλές εκθέσεις σε διάφορες χώρες. Είχαμε και με τον Παύλο είχαμε πολλά σχέδια να κάνουμε, δεν προλάβουμε δυστυχώς να κάνουμε εκθέσεις παράλληλες Ελλάδας-Ρωσίας, Ρωσίας-Ελλάδας κτλ. Δυστυχώς δεν προλάβαμε, τέλος πάντων. Λοιπόν, από 2004 είναι πρόεδρος Ελληνορωσικής Ένωσης Καλλιτεχνών. Έχει συμμετοχή σε πολλές ατομικές, ομαδικές εκθέσεις παγκοσμίως. Τα έργα του βρίσκονται σε μουσεία, ιδιωτικές συλλογές, Ρωσία, Αμερική, διάφορες χώρες της Ευρώπης κτλ. Πέθανε στη Μόσχα φέτος, δυστυχώς. Πάμε να δούμε τα έργα του. Να δούμε τα έργα του. Κάτι πάρα πολύ σπουδαίο. Είναι αυτό το έργο που βλέπουμε στη φωτογραφία του κοσμοναύτη, του πάλι ελληνικής καταγωγής, του Θεόδωρου Γιουρτσίχιν, είναι στο διάστημα. Αυτό το έργο είναι στο διάστημα. Έτσι. Προσωπογραφία του Παύλου που ταξίδεψε στο διάστημα μαζί με τον μοναδικό στον κόσμο Ελληνοπόντιο κοσμοναύτη Θεόδωρο Γιουρτσίχιν. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε, ο Πάνος ήταν πορτρετίστας.
Βλέπουμε το πορτρέτο του Βίκτορα Σαριανίδη. Εντάξει, ξέρουμε ποιος ήταν ο Βίκτορας Σαριανίδης. Λοιπόν, ένας μεγάλος αρχαιολόγος παγκοσμίως. Δίπλα βλέπουμε ένα έργο με τον Αλεξέη Πετρένκο. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους ηθοποιούς της Ρωσίας, αυτός ο άνθρωπος. Πολύ φιλέλληνας, έχει πάει στην Παναγία Σουμιλά του Πόντου. Βλέπουμε πίσω την Παναγία Σουμιλά στο έργο αυτό. Έτσι, ένα πολύ σπουδαίο έργο. Λοιπόν, τώρα, στη μνήμη του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη, βλέπουμε ένα έργο με το καράβι. Βλέπουμε, τέλος πάντων, είναι ένα αφιέρωμα στα 200 χρόνια της Επανάστασης. Και δίπλα βλέπουμε αρκετά έργα που έχουν σχέση με την νεκρή φύση. Λοιπόν, πορτρέτα του Μαξίμ Γκόρκη, ενός ποιητή της Ρωσίας, πολύ μεγάλο. Δίπλα είναι πορτρέτο του ηγούμενου της Μονής Αγίου Νεόφυτου από την Κύπρο. Τοπίο, πάρα πολύ ωραίο και ενδιαφέρον έργο και τοπίο. Εδώ βλέπουμε συλλογή των πορτρέτων από την Αμερική. Πέρσι έχει ταξιδέψει στην Αμερική, ήταν ένα μήνα περίπου παραπάνω εκεί, με μια αποστολή πάρα πολύ σημαντική, έχει ζωγραφίσει πάρα πολύ κόσμο εκεί πέρα, έχει κάνει πολύ μεγάλο έργο. Έχει προωθήσει την τέχνη, τη δική του της Ρωσίας και ήθελα να μίλησε πω, η Ηλία. Ναι, μίλησε η Ηλία για τον Ηρακλή Παχαρίδη. Ναι, τον ζωγράφο, γλύπτη, καλλιτέχνη σπουδαίο. Λοιπόν, ο Ηρακλής, σπουδαίος καλλιτέχνης, εδώ συμφωνώ με την Ηλία, είναι πολύ μεγάλη απώλεια αυτή. Δυστυχώς έχει χάσει τη ζωή του. Ένας καλλιτέχνης, τον οποίον εγώ προσωπικά οι ζωγραφικοί του μου θυμίζουν έργα του Μπουζιάννη, ενός μεγάλου Έλληνα ζωγράφου, έτσι. Και μπορούμε να δούμε και τα γλυπτά του. Τα γλυπτά του. Εμένα προσωπικά μου θυμίζουν έργα που έχουν σχέση με τον Χένρι Μουρ και ξεχωρίζουν τα έργα του αυτά από τη ζωγραφική του και ξεχωρίζουν και ταυτίζονται ταυτόχρονα. Είναι κάτι πολύ σπουδαίο αυτό που βλέπουμε. Εγώ σαν γλύπτης αυτό βλέπω τουλάχιστον. Και τα χρώματά του. Εχρωματίζει τα έργα του. Σπάνιας χρωματίζουν έτσι με έναν τέτοιο τρόπο. Εδώ φαίνεται ότι ο άνθρωπος είναι, δεν είναι καθαρά γλύπτης, είναι και ζωγράφος. Έτσι. Πάμε στην Αθηνά. Λοιπόν, Αθηνά Παπαδοπούλου. Η Αθηνά Παπαδοπούλου είναι κόρη του Γιώργιου Παπαδόπουλου, είναι από την οικογένεια, την καλλιτεχνική προέρχεται. Γεννήθηκε το 1960 στη Μόσχα, είναι κόρη του Παπαδόπουλου. Αποφύτησε από τις Ανώτατη Ακαδημία Καλών Τεχνών Στρόγανοφ το 1984 της Μόσχας. Είναι επίτιμο μέλος της Ρωσικής Ακαδημίας Καλών Τεχνών από το 2017, μέλος της Ένωσης Καλλιτεχνών Σοβιετικής Ένωσης κτλ. Σήμερα είναι ένας αναγνωρισμένος καλλιτέχνης, τον σύγχρονο. Πλαστικών. Λοιπόν, των γλυπτών πορτρέτων και συνδυάζει την παλιά παράδοση με την κλασική διακοσμητική μορφή. Τα έργα της κυρίως είναι σε κεραμικό, αλλά υπάρχουν έργα και σε μπρούνζο και σε ξύλο. Βρίσκονται τα έργα της επίσης σε πολλές ιδιωτικές συλλογές και στα μουσεία της Ρωσίας και στο εξωτερικό. Επίσης είναι παντρεμένη με έναν σήμερα από τους μεγαλύτερους γλύπτες της Ρωσίας, έναν ακαδημαϊκός, Δημήτρη του Γκάρινα. Είναι πάλι και αυτός είναι φίλος μου.
ένας από τους μεγαλύτερους γλύπτες σήμερα της Ρωσίας και είναι μια καλλιτεχνική οικογένεια που βλέπουμε εδώ. Βλέπουμε προσωπογραφία. Ναι. Βλέπουμε ένα πορτρέτο ενός παιδιού, πάρα πολύ γλυκό έργο, πάρα πολύ γλυκό, ναι, σε κεραμική, σε διαφορετικά υλικά και σε μπρούντζο. Και βλέπουμε εδώ και βάζα και βάζω και ένα πορτρέτο σε κεραμικό πάλι. Γέλλας Χρυσοστομίδης. Γεννήθηκε 1952, ζει στην Αθήνα, γεννήθηκε στη Γεωργία 1952, γλύπτης είναι. Έχουμε συνεργαστεί, έχουμε δουλέψει πάνω σε ένα συμπόσιο γλυπτικής διεθνές. Εκεί γνωριστήκαμε, εκεί γίναμε φίλοι, τέλος πάντων. Λοιπόν, σπούδασε γλυπτική στην Κρατική Ακαδημία Καλλιτεχνών της Τυφλίδας από 1977 έως 1992, εργάζεται ως καθηγητής στην Κρατική Καλλιτεχνική Σχολή και από το 1984 έως το 1990 διτέλεσε και διευθυντής του τμήματος γλυπτικής της ίδιας σχολής. Από 1974 είναι τακτικό μέλος της Ένωσης Ζωγράφων της Γεωργίας, συμμετείχε σε ομαδικές εκθέσεις στην Τυφλίδα της Γεωργίας, στην Αγία Πετρούπολη, Μόσχα και σε διάφορες άλλες πόλεις της Ρωσίας. Το 1994 πήρε μέρος σε διεθνή έκθεση στη Γεωργία. Επίσης συμμετέχει σε διεθνή συμπόσια γλυπτικής του Κέντρου Μαύρης Θάλασσας στην Καλαμαριά, Καβάλα, Δράμα, Θεσσαλονίκη κτλ. Εργάζεται στην Αθήνα, όπως έχουμε πει. Και είναι ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Ναι, να δούμε και τα έργα. Εδώ βλέπουμε Δούριος Ύπος. Ναι, Δούριος Ύπος είναι ένα έργο σε μπρούντζο, δοκιμάζει και μπρούντζο φυσικά. Έχει αρκετά έργα, δοκιμάζει λάθος. Έχει αρκετά έργα και σε μπρούντζο, κυρίως σε μάρμαρο. Εδώ βλέπουμε ένα έργο Ερωτευμένοι Κένταυροι, που έχουν σχέση πάλι με την ελληνική μυθολογία. Μινόταυρος και κόρη, Καριάτιδα. Όλα. Ένα. Όλα έχουν σχέση. Ένα. Έχει ιδιαίτερο στυλ δικό του. Δικό του προσωπικό στυλ. Εδώ βλέπουμε ένα μνημείο αφηρημένο στην Πόντια Μάνα στη Κουζάνη. Βλέπουμε μια μάνα που δείχνει σε μια κάπου εκεί που αναζητάει τα παιδιά της. Λίστες. Να, αναζητήσεις. Εδώ βλέπουμε πίσω λέγεται ο Πόντος, επάνω είναι ο αετός έμβλημα των Ποντίων, μια μάνα με παιδί, προσπαθούν να σωθούν από αυτή την κόλαση. Πάμε στο πόντο. Λοιπόν, Νικόλαος Γιαννίδης, γλύπτης, γεννήθηκε 1957 στην πόλη Τσιμκέντ του Καζαχστάν. Ζει μόνιμα στην Μόσχα, έρχεται τακτικά στην Θεσσαλονίκη, είναι δικός μου προσωπικός φίλος και συνεργάτης, έχουμε κάνει πάρα πολλά έργα μαζί, έχουμε συμμετάσχει σε συμπόσια και τα λοιπά. Λοιπόν, είναι απόφυτος της ανώτατης σχολής καλών τεχνών στην πόλη Λβόφ του τμήματος γλυπτικής και στην σχολή καλών τεχνών της Αλματά.
Από το 1980 συμμετέχει σε πολλές εκθέσεις του Καζακστάν, Σοβιετικής Ένωσης. Έχει λάβει μέρος στα συμπόσια διαφορετικά της Ρωσίας κτλ. Λοιπόν, τα έργα του βρίσκονται σε πάρκα, κήπους, πλατείες, σε διαφορετικές πόλεις. Και σε ιδιωτικές συλλογές Αμερικής, Ιταλίας, Καναδά. Είναι μέλος της Ένωσης Καλλιτεχνών Ρωσίας. Μένει μόνιμα Μόσχα, όπως έχουμε πει. Και εδώ να δούμε τα έργα του. Έχει, λοιπόν, βλέπουμε αριστερά Άγιος Σέργιος του Ράδονες. Βασικά το βασικό θέμα του είναι θρησκεία περισσότερο. Δίπλα είναι Αλεξάνδρ Νεύσκη. Πάμε στα άλλα έργα. Μοναχός. Ένα έργο το οποίο βρίσκεται σε ένα μοναστήρι. Είναι ένα έργο 3 μέτρα ύψους, έτσι. Λοιπόν, Άγιος Αντώνιος, είναι πιο μικρά έργα, Άγιος Νικόλαος, Χριστός, τέτοια πράγματα. Προσευχή, Άγγελος, το φιλί του Ιούδα, φως, οικογένεια, έχει ένα δικό του διαφορετικό στυλ. Ωραία. Και τώρα, Γιώργο, ευχαριστώ πολύ για αυτό που είπες, αλλά ήθελα λίγο εν ολίγης να πούμε και για τις δικές σου δραστηριότητες. Δηλαδή, ξέρουμε ότι είναι πάμπολες και είσαι πολύ παραγωγικός, αλλά τουλάχιστον για αυτό το έτος που πέρασε, να πούμε λίγα πράγματα, να δείξουμε και να γνωρίσει ο κόσμος με τι ασχολείσαι εσύ. Ξεκινάμε από εδώ, από το... Φέτος, ας πούμε για τα φετινά έργα μόνο. Ένα από τα σημαντικότερα έργα είναι το άγαλμα αφιερωμένο, μνημείο αφιερωμένο στον Νίκο Καπιτανίδη, όπου είχα την τιμή να είχαμε και καλεσμένο τον κύριο Λυσαρίδη. Ήταν πάρα πολλοί κόσμοι, τέλος πάντων. Ναι. Και από εξωτερικό και από... Και από το εξωτερικό και από παντού. Ναι. Έτσι. Εδώ βλέπουμε και τις ανάγλυφες παραστάσεις από τις τελευταίες στιγμές της ζωής του. Σε μια παράσταση βλέπουμε τελευταία στιγμή πριν τον κρυμάσουν τον Καπιτανίδη που φώναξε «Ζήτω Ελλάς» πριν την κρυμάλα. Στην άλλη παράσταση βλέπουμε τα παράνομα δικαστήρια της Αμάσιας όπου φώναξε ο Καπιτανίδης μπροστά στους δικαστές, τον ρώτησαν τι επιθυμείτε κύριε Καπιτανίδη κτλ. Λέει επιθυμώ, τον είπανε θέλετε να είναι ανεξάρτητος ο Πόντος, όχι λέει, θέλω να ενωθεί ο Πόντος με την Ελλάδα. Έτσι, με αυτό και πέθανε. Λοιπόν, ένα έργο του Ιλαρίωνα Καρατζόγλου για τα 200 χρόνια της Επανάστασης στην Καβάλα. Σε αυτό το έργο έκανε αποκαλυπτήρια η πρόεδρος Δημοκρατίας της Ελλάδος. Okay. Ναι. Η προτομή του Νικηταρά στην Τρίπολη είναι δίπλα στο άγαλμα του Κολοποτρώνη. Μνημείο γενοκτονίας του Ποντιακού Ελληνισμού στην Καβάλα, Αμυγδαλιώνα Καβάλας. Λοιπόν, αυτό είναι πρώτο μνημείο γενοκτονίας των Ποντίων στην Αμερική, σε δημόσιο χώρο μιλάμε. Λοιπόν, είναι ένα έργο το οποίο μας θυμίζει ένα σταυρό και σταυρός, σαν σταυρός έχουν λίρα, Ποντιακή λίρα, αετό, μια παράσταση με την προσφυγιά, είναι Παναία Σουμιλά πάνω στην παράσταση, εδώ δεν φαίνεται καλά, και κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Κάτω, στην εικόνα που βλέπουμε, στο παραθεράκι, έχω στείλει χώμα αγιασμό αμάραντα από την Παναγία Σουμιλά του Πόντου και την εικόνα από την Παναγία Σουμιλά. Και όλα αυτά είναι μέσα σε αυτό το μνημείο, φαίνεται, είναι ένα κλεισάκι, ένα κομμάτι του Πόντου στην Αμερική.
Είναι δίπλα στη Νέα Υόρκη αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Εμείς έχουμε, βέβαια, από τους ακροατές μας πολλά συγχαρητήρια και πολλές ευχές. Έχουν και κάποιες άλλες πληροφορίες που μας δίνουν συμπληρωματικές. Αυτό μετά θα το δούμε. Θα το δεις εσύ βασικά ως αντιπρόσωπος αυτού του είδους. Και ήθελα να ευχαριστήσουμε όλους για όλη αυτή την προσπάθεια να αναδείξουμε τους νεοπρόσφυγες σε διάφορες εκτάσεις, την ιστορία και όλα, και με τη σημερινή μας διάλεξη κλείνει ο κύκλος της ενότητας πρόσφυγες νεοπρόσφυγες, που ολοκληρώθηκε σε 4 διαλέξεις μέσα στο μήνα Δεκέμβριο. Σας ενημερώνουμε ότι θα ακολουθήσει ο κύκλος τέχνης πολιτισμός στη Μικρά Ασία και στο Πόντο για τους επόμενους 2 μήνες Γενάριο και Φλεβάριο του 2022. Η πρώτη διάλεξη αυτού του κύκλου θα γίνει την επόμενη Δευτέρα, 3 Ιανουαρίου, στις 8 το μεσημέρι. Το θέμα θα είναι το θέατρο Εκίθεν του Αιγαίου και ο μιλητής θα είναι ο ομότιμος καθηγητής του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, κύριος Κωνσταντίνος Φωτιάδης. Καλό σας βράδυ και καλή πρωτοχρονιά. Γεια σας.